Ο υπολογισμός του έργου είναι 917.042 ευρώ και το ποσό που αναλογεί στο Δήμο Παγκαίου είναι 446.000 περίπου. Στο πλαίσιο του έργου αυτού ήδη αναβαθμίστηκαν τα περιφερειακά ιατρία της Γεωργιανής και της Νέας Περάμου. Ειδικότερα σε ό,τι αφορά το περιφερειακό ιατρείο της Νέας Περάμου προετοιμάστηκε νέος χώρος στο δημοτικό κατάστημα. Σύμφωνα με τις προδιαγραφές της 4ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Και ήδη ενημερώθηκε η 4η Υγειονομική Περιφέρεια, ώστε να ξεκινήσουν οι ενέργειες για την μετεκατάσταση του αγροτικού ιατρείου στις δικές μας εγκαταστάσεις πλέον. Για την εξειδίκευση σύγχρονου ιατρικού εξοπλισμού, το οποίο θα προμηθευτούμε. Με την πολύ καλή αυτή συνεργασία που είχαμε με τον διοικητή και τα στελέχη της 4ης ΥΠΕ, για να υπάρχει η βέλτιστη αξιοποίηση της δημόσιας χρηματοδότησης για την πρωτοβάθμια υγεία στην περιοχή, καθώς και με την συστηματική επικοινωνία και συνεργασία με την Διεύθυνση και το προσωπικό του Κέντρου Υγείας Ελευθερούπολης, προσδιορίστηκε ο τύπος του ιατρικού εξοπλισμού που θα προμηθευτούμε, με προδιαγραφές που θα είναι πλέον σύγχρονες και οι οποίες έχουν γίνει αποδεκτές από την ΥΠΕ. Ο Δήμος μας υλοποιεί με εταιρικό σχήμα το έργο Ερμής για την εντόπιση των συνεπειών της διάβρωσης των ακτών στο πλαίσιο του προγράμματος Βαλκανική Μεσόγειος 2014-2020. Οι υπόλοιποι εταίροι μας είναι το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης με το Εργαστήριο Οικολογικής Μηχανικής του Τμήματος Μηχανικών Περιβάλλοντος, που είναι και ο επιστημονικά υπεύθυνος φορέας, ο Όριον, μη κερδοσκοπικός επιστημονικός οργανισμός στην Κύπρο, η Ένωση Δήμων Βουλγαρίας στη Μαύρη Θάλασσα, η τοπική αναπτυξιακή σκόντρα στην Αλβανία, το Ινστιτούτο Γεωεπιστημών Ενέργειας Υδάτων και Περιβάλλοντος του Πανεπιστημίου των Τυράννων στην Αλβανία, ενώ συμμετέχει ως παρετηρητής και η Ένωση Δήμων της Κύπρου.